Λοιπόν, καλησπέρα. Εγώ τώρα γύρισα από το σχολείο και παρέλαβα αυτό εδώ πέρα τον πίνακα από Stickerman. Δεν τον έχω ανοίξει, το βλέπετε. Βέβαια ξέρω ότι έχω παραγγείλει, οπότε είπα να το ανοίξουμε μαζί. Είναι αυτός εδώ, είναι υπέροχος. Έχω βάλει φωτογραφίες με την Νίκα. Όταν με νευριάσει θα το έχω στη γωνία, όταν όχι θα το έχω κρεμασμένο στον τοίχο. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ αυτοί οι πίνακες, οι καμβάδες αυτοί, γιατί μπορείς να βάλεις φωτογραφίες με την οικογένειά σου, με τους φίλους σου και να κρατήσεις έτσι τις πιο όμορφες στιγμές. Καλύτερα να τα έχεις πάνω έτσι στον τοίχο, σε καμβά, γενικά ή σε άλμπουμ τις φωτογραφίες, παρά να τα έχεις μόνο στο κινητό. Είναι κάτι πιο ιδιαίτερο και γενικά είναι ότι πρέπει για δώρο, για να το κάνεις δώρο στο αγόρι, στην κοπέλα σου, σε κάποιο οικογενειακό πρόσωπο, σε φίλο-φίλη. Αναφέρω επίσης ότι βγαίνει σε διαφορετικά μεγέθη, πιο μικρούς πίνακες, πιο μεγάλους. Είχα κάνει δώρο και ένα στον αδερφό μου πριν 2-3 χρόνια. Αυτά από μένα. Θα πάω να το κρεμάσω να σας το δείξω και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια πολλά!